Κάθε όνειρο που καταγράφεται στη βίβλο, από το πρώτο έως το τελευταίο, εξηγημένο με τη σειρά. Από τον Ιακώβ μέχρι τον Πιλάτο. Πάνω από 20 όνειρα συνολικά, διασκορπισμένα μεταξύ της Γενέσεως και της Καινής Διαθήκης. Μερικά αλλάζουν τη μοίρα αυτοκρατοριών, αλλά αποφασίζουν τη γέννηση ενός Μεσσία. Υπάρχει όνειρο ειδωλολάτρη, όνειρο πατριάρχη, όνειρο προφήτη, όνειρο φτωχού ξυλουργού από τη Γαλιλαία. Και όλα έχουν ένα κοινό. Κανείς δεν ζήτησε να ονειρευτεί. 1. Αβιμέλεχ, ο ειδωλολάτρης βασιλιάς. Η ιστορία βρίσκεται στο 20ο κεφάλαιο της Γενέσεως. Και εδώ η βίβλος εγκαθιστά μια έκπληξη ήδη από την αρχή. Το πρώτο όνειρο που καταγράφεται σε ολόκληρη την Παλαιά Διαθήκη δεν δίνεται σε κάποιον πατριάρχη, δεν δίνεται σε κάποιον ιερέα, δίνεται σε έναν ειδωλολάτρη. Ο Αβραάμ ταξιδεύει προς τον νότο. Φτάνει στα Γέραρα και από φόβο προσποιείται ότι η Σάρα είναι αδελφή του και όχι σύζυγός του. Ο Αβιμέλεχ, ο βασιλιάς του τόπου, στέλνει να φέρουν τη Σάρα στο χαρέμι του. Τη νύχτα ο Θεός έρχεται στον Αβιμέλεχ μέσα σε όνειρο και του μιλάει ευθέως. «Είσαι νεκρός εξαιτίας της γυναίκας που πήρες». Ο Αβιμέλεχ ξυπνάει παγωμένος. Επιστρέφει αμέσως στη Σάρα. Δίνει ακόμη και δώρα για να εξευμενήσει τον Αβραάμ. Η εβραϊκή λέξη που χρησιμοποιείται εδώ είναι χαλόμ. Εμφανίζεται 65 φορές στην Παλαιά Διαθήκη. Προέρχεται από τη ρίζα χαλάμ και το χαλάμ έχει κάτι παράξενο στα εβραϊκά. Σημαίνει δύο πράγματα ταυτόχρονα. Ονειρεύομαι και είμαι θεραπευμένος. Είμαι δυνατός. Για το αρχαίο εβραϊκό μυαλό, το όνειρο και η ζωτική δύναμη ήταν γλωσσικά συνυφασμένα. Το να ονειρεύεσαι δεν ήταν τυχαίος εφιάλτης. Ήταν να σε επισκέπτονται, ήταν να λαμβάνεις κάτι από έξω. Και αυτό ακριβώς συμβαίνει με τον Αβιμέλεχ. Λαμβάνει κάτι από έξω, χωρίς προειδοποίηση, χωρίς να το αναζητά. Και ο Θεός του μιλάει χωρίς μεσάζοντα, χωρίς προφήτη, χωρίς συμβολικό όραμα που χρειάζεται ερμηνεία. Είναι μια συνομιλία. Αυτό ήδη εγκαθιστά ένα μοτίβο που θα επιστρέψει πολλές φορές. Όταν ο Θεός θέλει να μιλήσει σε έναν ειδωλολάτρη, συνήθως χρησιμοποιεί όνειρο. Ο Φαραώ θα έχει όνειρο. Ο Ναβουχοδονόσορ θα έχει όνειρο. Οι μάγοι από την Ανατολή θα έχουν όνειρο. Η γυναίκα του Πιλάτου θα έχει όνειρο. Είναι σαν το όνειρο να είναι η πίσω πόρτα του Θεού για όσους βρίσκονται έξω από τη Διαθήκη. Το κείμενο δεν δίνει περισσότερες λεπτομέρειες και ούτε εμείς πιέζουμε. Ήταν μια συνομιλία, ήταν μια απειλή. Λειτουργήσε. 2. Ο Ιακώβ στη Βεθήλ. Εδώ φτάνουμε στο πιο διάσημο όνειρο της Παλαιάς Διαθήκης. Βρίσκεται στο 28ο κεφάλαιο της Γενέσεως. Ο Ιακώβ φεύγει από τον αδελφό του Ισάβ αφού έκλεψε την ευλογία του πατέρα του. Φεύγει από τη Βυρσαβέ μόνος, με τα ρούχα του σώματός του. Όταν δει ο ήλιος, σταματά σε κάποιο σημείο στον δρόμο. Παίρνει μια πέτρα, ακουμπάει το κεφάλι, κοιμάται και ονειρεύεται. Το κείμενο περιγράφει στον 12ο στίχο του 28ου κεφαλαίου της Γενέσεως ως εξής. «Και ιδού μια σκάλα στημένη στη γη, της οποίας η κορυφή έφτανε τον ουρανό, και οι άγγελοι του Θεού ανέβαιναν και κατέβαιναν πάνω της». Η λέξη που μεταφράζεται ως σκάλα εδώ είναι σουλάμ, και το σουλάμ έχει ενδιαφέρον για έναν συγκεκριμένο λόγο. Εμφανίζεται μία και μόνη φορά σε ολόκληρη την εβραϊκή βίβλο. Μία. Κανένα άλλο κείμενο της Παλαιάς Διαθήκης δεν χρησιμοποιεί αυτή τη λέξη. Προέρχεται από μία ρίζα που φέρει την ιδέα του να ισοπεδώνεις, να υψώνεις, να σχηματίζεις ράμπα. Γι' αυτό πολλοί κατανοούν ότι δεν είναι ακριβώς μια σκάλα με σκαλοπάτια. Είναι μια ράμπα, μια πλατιά κλίμακα, σαν αυτές που υπήρχαν στα μεσοποταμιακά ζιγκουράτ. Και αυτή η εικόνα ταιριάζει υπερβολικά με το ιστορικό υπόβαθρο. Το ζιγκουράτ είναι εκείνος ο κλιμακωτός πύργος της αρχαίας Μεσοποταμίας, με εσωτερική κλίμακα, που ο αρχαίος κόσμος αντιλαμβανόταν ως σημείο επικοινωνίας μεταξύ ουρανού και γης. Οι λαοί της περιοχής έχτιζαν αυτούς τους πύργους για να ανέβουν εκεί όπου κατοικούσαν οι θεοί. Ήταν ανθρώπινο εγχείρημα, από κάτω προς τα πάνω.
Η σκηνή της γενέσεως γίνεται μία άμεση απάντηση σε αυτή την κοσμοαντίληψη. Το σημείο επαφής μεταξύ ουρανού και γης δεν είναι ένας πύργος που ο άνθρωπος χτίζει. Είναι ένα οποιοδήποτε σημείο στον δρόμο, μία οποιαδήποτε πέτρα που χρησιμεύει ως μαξιλάρι. Και ο Θεός κατεβαίνει με δική του πρωτοβουλία, από πάνω προς τα κάτω. Ο Ιακώβ ξυπνάει τρομαγμένος και λέει μια φράση στον 17ο στίχο του 28ου κεφαλαίου της γενέσεως που αξίζει να φυλαχτεί. Αυτός είναι ο οίκος του Θεού, η πύλη του ουρανού. Και η ιστορία γίνεται ακόμη πιο ενδιαφέρουσα πολλούς αιώνες μετά. Διότι ο Ιησούς, συνομιλώντας με έναν μαθητή ονόματι Ναθαναήλ, στον 51ο στίχο του πρώτου κεφαλαίου του κατά Ιωάννην, λέει μια φράση που αναφέρει αυτό το όνειρο άμεσα. «Θα δείτε τον ουρανό ανοιχτό και τους αγγέλους του Θεού να ανεβαίνουν και να κατεβαίνουν πάνω στον Υιό του ανθρώπου. Οι άγγελοι ανεβαίνοντας και κατεβαίνοντας. Ίδια εικόνα, ίδια φράση, μόνο που τώρα η σκάλα δεν είναι ράμπα, δεν είναι ζιγκουράτ. Η σκάλα είναι ένα πρόσωπο. Ο Ιησούς λέει, με άλλα λόγια, ότι το σημείο επαφής μεταξύ ουρανού και γης που είδε ο Ιακώβ σε όνειρο ήταν αυτός. Όλη εκείνη η σκηνή της Βεθήλ, της πύλης του ουρανού, ήταν μια προαναγγελία. 3. Ο Ιακώβ και τα παρδαλά κατσίκια. Αυτό το όνειρο είναι λιγότερο διάσημο. Βρίσκεται στο 31ο κεφάλαιο της γενέσεως. Ο Ιακώβ ζει με τον πεθερό του Λάβαν για πάνω από 20 χρόνια. Η σχέση έχει χαλάσει. Οι γη του Λάβαν τον κοιτάζουν στραβά. Τότε ο Ιακώβ διηγείται στις συζύγους του, τη Λία και τη Ραχήλ, ένα όνειρο που έλαβε. Στο όνειρο ο Θεός δείχνει ότι τα κατσίκια που ζευγαρώνουν στο κοπάδι είναι τα παρδαλά, τα ριγωτά, τα στιγματά και διατάζει τον Ιακώβ να επιστρέψει στη γη των πατέρων του. Και την ίδια νύχτα ο Θεός κάνει μία δεύτερη εμφάνιση σε όνειρο μέσα στην αφήγηση, τώρα σε άλλο πρόσωπο. Ο Λάβαν βγαίνει πίσω από τον Ιακώβ για να τον φέρει πίσω με τη βία. Πριν τον φτάσει, λαμβάνει μία προειδοποίηση στον 24ο στίχο του 31ου κεφαλαίου της γενέσεως. Πρόσεχε, μη μιλήσεις στον Ιακώβ ούτε καλό ούτε κακό. Ο Λάβαν σέβεται την προειδοποίηση. Πολιτισμένη συνομιλία όταν τον φτάνει. Αφήνει τον Ιακώβ να πάει. Παρατήρησε στο μοτίβο. Ο Θεός χρησιμοποιεί όνειρο εδώ για δύο πράγματα ταυτόχρονα. Να κατευθύνει τον Ιακώβ να πάρει μία απόφαση πορείας και να δέσει τα χέρια του Λάβαν για να μην παρέμβει. Το όνειρο δεν είναι μόνο αποκάλυψη μέλλοντος, είναι ενεργό όργανο προστασίας. 4. Ο Ιωσήφ, ο έφηβος ονειροπόλος. 37ο κεφάλαιο της γενέσεως. Εδώ ξεκινά ένα τόξο ονείρου που θα χρειαστεί 13 χρόνια για να εκπληρωθεί. Ο Ιωσήφ είναι 17 χρονών. Είναι ο αγαπημένος γιος του πατέρα του. Φοράει ήδη εκείνον τον χιτώνα που μισούν οι αδελφοί του. Και τότε έχει δύο όνειρα διαδοχικά. Στο πρώτο, ο Ιωσήφ και οι αδελφοί του δένουν δεμάτια σταριού στο χωράφι. Το δεμάτι του σηκώνεται στη μέση. Τα δεμάτια των αδελφών του το περικυκλώνουν και υποκλίνονται μπροστά του. Τους το λέει. Οι αδελφοί τον ρωτούν σαρκαστικά. «Μήπως θα μας βασιλεύσεις?» Το μίσος μεγαλώνει. Στο δεύτερο είναι ακόμη πιο τολμηρό. Βλέπει τον ήλιο, τη σελήνη και 11 αστέρια να προσκυνούν μπροστά του. Το λέει ξανά, αυτή τη φορά και στον πατέρα του. Ο Ιακώβ τον επιπλήττει με δυνατή φωνή. «Μήπως εγώ, η μητέρα σου και οι αδελφοί σου θα ερχόμαστε να σε προσκυνούμε?» Όμως το κείμενο λέει στον 11ο στίχο του 37ου κεφαλαίου της γενέσεως ότι ο πατέρας φύλαξε το γεγονός μέσα στην καρδιά του. Και γιατί δύο όνειρα σχεδόν ίδια. Το κείμενο δεν εξηγεί. Όμως το αποτέλεσμα είναι σαφές. Σημαδεύει τον Ιωσήφ. Σημαδεύει τον πατέρα και μπλέκει όλους σε έναν μηχανισμό που κανείς δεν ελέγχει. Οι αδελφοί πουλούν τον Ιωσήφ ως δούλος τους Ισμαηλίτες. Κατεβαίνει στην Αίγυπτο. Καταλήγει στο σπίτι του Πετεφρή. Καταλήγει στη φυλακή εξαιτίας της γυναίκας του Πετεφρή. Όλα αυτά εξαιτίας δύο ονείρων που δεν ζήτησε.
Όμως ο μηχανισμός δεν σταματά, διότι ακριβώς στη φυλακή εμφανίζεται το επόμενο όνειρο και το επόμενο και το επόμενο, μέχρι που ο Ιωσήφ ανεβαίνει στη θέση του Δευτέρου της Αιγύπτου 13 χρόνια αργότερα, στην ηλικία των 30 ετών. 5. Ο Ινοχώος και ο Αρτοπιός, 40 κεφάλαιο της γενέσεως. Ο Ιωσήφ είναι λοιπόν φυλακισμένος εξαιτίας της γυναίκας του Πετεφρή. 2 αξιωματούχοι του Φαραώ πέφτουν σε δυσμένεια και καταλήγουν στην ίδια φυλακή. Ο Αρχιηνοχώος και ο Αρχιαρτοπιός. Την ίδια νύχτα και οι 2 ονειρεύονται και οι 2 ξυπνούν ταραγμένοι. Ο Ιωσήφ ρωτά τι συνέβη και οι 2 διηγούνται. Ο Ινοχώος ονειρεύτηκε ένα κλίμα, 3 κλαδιά, σταφύλια που έστυψε στο ποτήρι του Φαραώ. Ο Αρτοπιός ονειρεύτηκε 3 λευκά κάνιστρα πάνω στο κεφάλι του, πουλιά που έρχονταν να φάνε το ψωμί από το πάνω κάνιστρο. Και εδώ εμφανίζεται μία γλωσσική λεπτομέρεια που αλλάζει τον τρόπο που διαβάζουμε τη σκηνή. Ο Ιωσήφ ερμηνεύει και τα 2 όνειρα χρησιμοποιώντας μία εβραϊκή έκφραση που είναι ακριβές λογοπαίγνιο. Στον Ινοχώο λέει, στον 13ο στίχο του 40ου κεφαλαίου της γενέσεως: «Ο Φαραώ θα σηκώσει το κεφάλι σου και θα σε αποκαταστήσει στη θέση σου». Στον Αρτοπιό, στον 19ο στίχο του 40ου κεφαλαίου της γενέσεως: «Ο Φαραώ θα σηκώσει το κεφάλι σου από πάνω σου». Η ίδια φράση στα εβραϊκά «νασαρός», σηκώνω το κεφάλι. Για τον Ινοχώο σημαίνει προαγωγή, για τον Αρτοπιό σημαίνει αποκεφαλισμό. Αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο ο αρχαίος κόσμος ερμήνευε τα όνειρα. Ηχητικό λογοπαίγνιο, λέξεις που έφεραν 2 σημασίες δεμένες με τον ήχο. Οι ερμηνευτές ονείρων της Αιγύπτου και της Μεσοποταμίας χρησιμοποιούσαν ακριβώς αυτή τη μέθοδο. Ο Ιωσήφ κάνει το ίδιο, μόνο που με τη σοφία που αποδίδει στον Θεό. 3 μέρες αργότερα είναι τα γενέθλια του Φαραώ. Ο Ινοχώος αποκαθίσταται. Ο Αρτοπιός κρεμάται. Ο Ιωσήφ είχε προβλέψει ακριβώς. Σωστή μέρα, σωστή μοίρα. Και αυτή η ακρίβεια είναι που θα ανοίξει την επόμενη πόρτα. 6. Τα 2 όνειρα του Φαραώ. 41ο κεφάλαιο της γενέσεως. Ο Φαραώ ονειρεύεται 2 φορές την ίδια νύχτα. Στο πρώτο στέκεται στην όχθη του Νείλου. 7 παχές αγελάδες βγαίνουν από το νερό και βόσκουν. Τότε βγαίνουν άλλες 7 αγελάδες, αδύνατες, άσχημες, καχεκτικές και καταβροχθίζουν τις παχές. Όμως το παράξενο είναι ότι παραμένουν αδύνατες αφού φάνε. Παραμένουν με την ίδια ασχήμια. Στο δεύτερο, 7 γεμάτα στάχια σε ένα μόνο στέλεχος σταριού. Έπειτα 7 καχεκτικά στάχια, καμένα από τον Ανατολικό άνεμο, καταβροχθίζουν τα γεμάτα. Ο Ανατολικός άνεμος στα εβραϊκά είναι καντίμ. Είναι ο Σιρόκο, ο ξηρός άνεμος που ερχόταν από την έρημο και έκαιγε ολόκληρη τη συγκομιδή σε μια νύχτα. Ο ακροατής του αρχαίου κόσμου καταλάβαινε αμέσως τον κώδικα. Ανατολικός άνεμος ίσον πείνα. Και γιατί 2 φορές? Γιατί 2 διαφορετικά όνειρα την ίδια νύχτα, με την ίδια προειδοποίηση. Ο Ιωσήφ θα απαντήσει σε αυτό όταν ερμηνεύσει. Ο Φαραώ ξυπνά ταραγμένος. Συγκαλεί όλους τους μάγους και τους σοφούς της Αιγύπτου. Κανείς δεν μπορεί να ερμηνεύσει. Και εδώ εμφανίζεται ένα αφηγηματικό μοτίβο που θα επαναληφθεί αργότερα με τον Ναβουχοδονόσορα και που θα αντυχήσει μέχρι την Καινή Διαθήκη. Ειδωλολάτρης βασιλιάς έχει ταραγμένο όνειρο. Οι μάγοι της αυλής αποτυγχάνουν να ερμηνεύσουν. Εβραίος ξένος ερμηνεύει με τη βοήθεια του Θεού και ανεβαίνει στην ψηλότερη θέση του βασιλείου. Αυτό το μοτίβο ο Ματθαίος θα το μιμηθεί επίτηδες σχεδόν 2.000 χρόνια μετά, με τους μάγους της Ανατολής που οδηγούνται από όνειρα στον Χριστό. Όμως αυτό είναι θέμα για παρακάτω σε αυτό το βίντεο. Ο Ινοχώος θυμάται τον Ιωσήφ στη φυλακή. Στέλνει να τον φέρουν. Ο Ιωσήφ ερμηνεύει άμεσα στον 25ο στίχο του 41ου κεφαλαίου της γενέσεως. Τα 2 όνειρα του Φαραώ είναι 1. 7 χρόνια αυθονίας, 7 λοιμού και ο λοιμός θα καταβροχθήσει την αυθονία. Το όνειρο διπλασιάστηκε, εξηγεί ο Ιωσήφ, διότι το πράγμα είναι αποφασισμένο από τον Θεό και ο Θεός σπέβδει να το πράξει.
Επανάληψη ως σφραγίδα. Επανάληψη ως επίγουσα ανάγκη. Ο Ιωσήφ δίνει ακόμη και κυβερνητική συμβουλή να αποθηκεύσουν το 1/5 όσων παράγονται στα καλά χρόνια. Ο Φαραώ τοποθετεί το βασιλικό δαχτυλίδι στο δάχτυλό του. Ο Ιωσήφ είναι 30 ετών, 13 χρόνια μετά από εκείνη τη νύχτα που ονειρεύτηκε δεμάτια σταριού να προσκυνούν. 7. Το κρυθαρένιο ψωμί του Γεδεών. 7ο κεφάλαιο των Κριτών. Εδώ συμβαίνει κάτι μοναδικό στην Παλαιά Διαθήκη. Το μοναδικό όνειρο της Παλαιάς Διαθήκης που δεν λαμβάνεται από Ισραηλίτη. Το μοναδικό που δεν ερμηνεύεται από προφήτη. Είναι ο Γεδεών που κατασκοπεύει το όνειρο του εχθρού. Ο Γεδεών είναι με 300 άνδρες, έτοιμος να επιτεθεί στον στρατό των Μαδιανιτών, που είναι τεράστιος. Ο Θεός τον διατάζει να κατέβει κρυφά μέχρι την άκρη του στρατοπέδου των Μαδιανιτών για να ακούσει τι λένε. Ο Γεδεών φτάνει και ακούει έναν στρατιώτη να διηγείται σε άλλον ένα όνειρο που είχε εκείνη τη νύχτα, στον 13ο στίχο του 7ου κεφαλαίου των Κριτών. Ένα κρυθαρένιο ψωμί κυλούσε μέσα στο στρατόπεδο της Μαδιάμ, χτύπησε τη σκηνή και την αναποδογύρισε. Ο άλλος στρατιώτης ερμηνεύει αμέσως. Αυτό δεν είναι άλλο από το σπαθί του Γεδεών. Ο Θεός παρέδωσε τη Μαδιάμ στο χέρι του. Ο Γεδεών ακούει τα πάντα. Προσκυνά τον Θεό εκεί επιτόπου, στο σκοτάδι, σιωπηλά. Επιστρέφει στους 300 με το θάρρος που του έλειπε. Υπάρχει μια ηχητική λεπτομέρεια σε αυτή την εικόνα που ενισχύει την ερμηνεία. Το κρυθάρι στα εβραϊκά είναι σεωρίμ. Ήταν το φθηνότερο δημητριακό. Ήταν το ψωμί των φτωχών, τροφή όσων δεν είχαν στάρι. Ο Ισραήλ φαινόταν στους Μαδιανίτες ακριβώς ως κρυθαρένιο ψωμί. Φτωχός λαός. Λαός του τίποτα. Και το τίποτα ήρθε κυλώντας, χτύπησε τη σκηνή και η σκηνή έπεσε ολόκληρη. Παρατήρησε στην ηρωνία. Ο Θεός πείθει τον αρχηγό του στρατού του μέσω του εφιάλτη, ενός ανώνυμου στρατιώτη του εχθρικού στρατού. Ο Γεδεών δεν χρειαζόταν το δικό του όνειρο. Χρειαζόταν να ακούσει το όνειρο του άλλου. Και αυτή είναι η μοναδική φορά που η βίβλος το κάνει αυτό. 8. Ο Σολομώντας στη Γαβαών. Τρίτο κεφάλαιο του πρώτου βασιλέων. Ο Σολομώντας μόλις ενθρονίστηκε. Είναι νέος. Πρέπει να είναι περίπου 20 ετών. Ανεβαίνει στη Γαβαών για να προσφέρει 1000 θυσίες στο αρχαίο θυσιαστήριο. Τη νύχτα, μετά από όλη τη λειτουργία, πάει να κοιμηθεί. Και ο Θεός εμφανίζεται σε όνειρο. Η ερώτηση έρχεται απευθείας, στον 5ο στίχο του 3ου κεφαλαίου του πρώτου βασιλέων. «Ζήτησέ μου ό,τι θέλεις να σου δώσω». Λευκή επιταγή. Ο Σολομώντας μπορεί να ζητήσει ό,τι θέλει. Πλούτο, μακροζωία, τα κεφάλια των εχθρών σε δίσκο. Ο Σολομώντας ζητά μια εβραϊκή έκφραση που αξίζει χρυσάφι. Λευ σομέα, καρδιά που ακούει. Στα ελληνικά συνηθίζουμε να μεταφράζουμε ως σοφή καρδιά ή συνετή, αλλά τα εβραϊκά είναι πιο όμορφα, καρδιά που ξέρει να ακούει. Ο Σολομώντας δεν ζητά να είναι έξυπνος. Ζητά ευαισθησία να ακούει όταν κάποιος έρχεται με δύσκολη υπόθεση. Ο Θεός χαίρεται τόσο με την απάντηση που δίνει τα υπόλοιπα ως μπόνους. Πλούτο, τιμή, μακροζωία. Όλα δωρεάν διότι το αίτημα ήταν το σωστό. Παρατήρησε στη λεπτομέρεια. Αυτό είναι το μοναδικό όνειρο της βίβλου, στο οποίο ο Θεός ρωτά πριν μιλήσει. Σε όλα τα άλλα, ο Θεός κατεβαίνει με τη δική του ατζέντα. Εδώ, ο ουρανός ανοίγει μια θέση και αφήνει τον άνθρωπο να αποφασίσει τι θα ζητήσει. Και η δοκιμασία είναι ακριβώς αυτή. Τι ζητάς όταν μπορείς να ζητήσεις οτιδήποτε. Ο Σολομώντας ζήτησε καρδιά που ακούει και πέρασε στην ιστορία ως ο σοφότερος βασιλιάς του αρχαίου κόσμου. 9. Ο Ναβουχοδονόσορ και το άγαλμα. Δεύτερο κεφάλαιο του Δανιήλ. Παρακάμπτουμε περίπου 400 χρόνια μετά το Σολομώντα. Το βασίλειο του Ιούδα τελείωσε. Η Ιερουσαλήμ έπεσε. Ο πιο ισχυρός βασιλιάς του γνωστού κόσμου είναι ο Ναβουχοδονόσορ της Βαβυλώνας. Και ο Ναβουχοδονόσορ έχει ένα όνειρο που του χάνει τον ύπνο. Όμως εδώ υπάρχει μια ανατροπή που κανείς δεν περιμένει.
ο Ναβουχοδονόσορ συγκαλεί τους μάγους της Βαβυλώνας και αντί να διηγηθεί το όνειρο και να ζητήσει ερμηνεία, απαιτεί από τους μάγους να του πούν το όνειρο, χωρίς υπενιγμό, χωρίς ένδειξη. «Πείτε μου τι ονειρεύτηκα και τι σημαίνει, αλλιώς θα σας σκοτώσω όλους». Οι μάγοι διαμαρτύρονται στον 11ο στίχο του δεύτερου κεφαλαίου του Δανιήλ. Δεν υπάρχει κανείς πάνω στη γη που να μπορεί να το κάνει αυτό. Και είναι αλήθεια. Σε ολόκληρο τον αρχαίο κόσμο, ο ερμηνευτής ονείρων εξαρτιόταν από το να του διηγηθεί πρώτα το όνειρο ο πελάτης. Η μέθοδος τους ήταν συμβολική ανάλυση των στοιχείων που περιγράφονταν. Χωρίς περιγραφή, καμία δουλειά. Ο Ναβουχοδονόσορ ζητά το αδύνατο. Ο Δανιήλ ακούει την καταδίκη σε θάνατο. Ζητά χρόνο. Πάει με τους 3 φίλους του να προσευχηθούν. Και την ίδια νύχτα ο Θεός αποκαλύπτει τα πάντα στον Δανιήλ σε νυχτερινό όραμα. Το όνειρο και την ερμηνεία μαζί. Το άγαλμα είναι γιγάντιο. Κεφάλι από χρυσό. Στήθος και βραχίονες από ασήμι. Κοιλιά και μυρί από χαλκό. Πόδια από σίδερο. Πέλματα από σίδερο ανακατεμένο με πυλό. Μια πέτρα κατεβαίνει χωρίς να κοπεί από ανθρώπινο χέρι, χτυπά τα πέλματα και ολόκληρο το άγαλμα γίνεται σκόνη. Η πέτρα μεγαλώνει και γεμίζει ολόκληρη τη γη. Ο Δανιήλ ερμηνεύει κάθε μέρος ως μια αυτοκρατορία που διαδέχεται την άλλη. Βαβυλώνα, μετά άλλο βασίλειο, μετά άλλο, μετά ένα διαιρεμένο βασίλειο. Και στο τέλος ένα βασίλειο που ο Θεός ανυψώνει, που δεν δίνεται σε άλλο λαό και που συντρίβει όλα τα άλλα. Η πέτρα που γίνεται βουνό είναι αυτό το βασίλειο. Παρατήρησες τι κάνει ο Θεός εδώ? Ο Ναβουχοδονόσορ είναι ο πιο ισχυρός άνθρωπος του κόσμου και ο Θεός του δείχνει σε όνειρο ότι το βασίλειό του είναι μόνο κεφάλι από χρυσό και θα πέσει. Και το βασίλειο που έρχεται τελευταίο δεν χτίζεται από κανέναν αυτοκράτορα. Είναι μια πέτρα που κατεβαίνει από ψηλά, από πάνω προς τα κάτω. Ίδιο μοτίβο με τη σκάλα του Ιακώβ στη Βεθήλ αιώνες πριν. 10. Το δέντρο του Ναβουχοδονόσορα, 4ο κεφάλαιο του Δανιήλ. Ο ίδιος Ναβουχοδονόσορ, τώρα γυρεότερος, ονειρεύεται ξανά. Βλέπει ένα τεράστιο δέντρο στη μέση της γης. Η κορυφή του αγγίζει τον ουρανό. Οι καρποί του τρέφουν όλα τα ζώα. Πουλιά κατοικούν στα κλαδιά. Και τότε κατεβαίνει μία μορφή που το κείμενο αποκαλεί στον 13ο στίχο του 4ου κεφαλαίου του Δανιήλ, Άγιο Φύλακα. Διατάζει να κόψουν το δέντρο, να αφήσουν μόνο τον κορμό δεμένο με ζώνες από σίδερο και χαλκό. Και η καρδιά του ιδιοκτήτη να αλλάξει από καρδιά ανθρώπου σε καρδιά ζώου για 7 καιρούς. Ο Δανιήλ ερμηνεύει με λύπη. Το δέντρο είναι ο ίδιος ο Ναβουχοδονόσορ. Θα χάσει τα λογικά του για 7 καιρούς. Θα ζήσει στους αγρούς σαν ζώο. Θα τρώει χορτάρι σαν βόδι. Μέχρι να αναγνωρίσει ότι ο ύψιστος είναι αυτός που κυβερνά. Και αυτό που συνέβη εκπληρώθηκε ακριβώς. 12 μήνες αργότερα ο Ναβουχοδονόσορ ήταν στην ταράτσα του παλατιού, θαυμάζοντας τη δόξα της Βαβυλώνας που είχε χτίσει. Είπε μια φράση καθαρής υπερηφάνειας και στη στιγμή έπεσε η καταδίκη. 7 καιρούς στους αγρούς. Τα μαλλιά του μεγάλωσαν σαν φτερά αετού, τα νύχια σαν γαμψόνιχα πουλιού. Όταν επέστρεψε στα λογικά του, ο ίδιος έγραψε τη μαρτυρία. Είναι εκεί στο 4ο κεφάλαιο του Δανιήλ, κάτι μοναδικό στη βίβλο. Ένα ολόκληρο κεφάλαιο γραμμένο σε πρώτο πρόσωπο από έναν ειδωλολάτρη βασιλιά που διηγείται την ίδια του την κατάρρευση και τελειώνει με δοξολογία στον Θεό. 11. Ο Δανιήλ και τα 4 θηρία. 7ο κεφάλαιο του Δανιήλ. Τώρα είναι ο προφήτης που ονειρεύεται, όχι πλέον ο βασιλιάς. Ο Δανιήλ βλέπει 4 θηρία να βγαίνουν από τη θάλασσα. Λιοντάρι με φτερά αετού, αρκούδα με 3 πλευρά στο στόμα, λεοπάρδαλι με 4 φτερά και 4 κεφάλια και ένα 4ο θηρίο τόσο παράξενο που το κείμενο ούτε όνομα δεν του δίνει. Λέει μόνο ότι είχε 10 κέρατα, σιδερένια δόντια και ήταν διαφορετικό από όλα τα άλλα. Όποιος έχει ακούσει για την Αποκάλυψη θα αναγνωρίσει αυτά τα θηρία.
Ο Ιωάννης ξαναπαίρνει αυτές τις ίδιες εικόνες εκεί στο 13ο κεφάλαιο της Αποκάλυψης. Μόνο που ο Ιωάννης συμπυκνώνει τα πάντα σε ένα μόνο θηρίο. 10 κέρατα, 7 κεφάλια, με μέρη λεοπάρδαλης, αρκούδας και λιονταριού. Είναι ο ίδιος συμβολικός μηχανισμός του Δανιήλ, αναδιοργανωμένος για το τελευταίο βιβλίο της βίβλου, και στη μέση του ονείρου του Δανιήλ, μετά τα θηρία, εμφανίζεται μια μορφή που περιγράφει με προσοχή στον 13ο στίχο του 7ου κεφαλαίου του Δανιήλ. «Ιδού, στις νεφέλες του ουρανού ερχόταν κάποιος σαν Υιός ανθρώπου». Υιός ανθρώπου στα αραμαϊκά εδώ είναι μπαρενάς, σημαίνει απλώς ανθρώπινο όν. Όμως ο Υιός του ανθρώπου που βλέπει ο Δανιήλ έρχεται στις νεφέλες του ουρανού και λαμβάνει εξουσία, δόξα και βασίλειο πάνω σε όλους τους λαούς. Και η εξουσία του δεν παρέρχεται. Αυτός ο τίτλος, Υιός του ανθρώπου, είναι αυτός που ο Ιησούς χρησιμοποιεί περισσότερο για να μιλήσει για τον εαυτό του στα Ευαγγέλια. Πάνω από 80 φορές. Κάθε φορά που ο Ιησούς λέει «ο Υιός του ανθρώπου», δείχνει προς αυτό το όνειρο του Δανιήλ, προς τη μορφή που λαμβάνει το βασίλειο που δεν παρέρχεται. 12. Ο Ιωσήφ, ο σύζυγος της Μαρίας, παρακάμπτουμε σχεδόν 600 χρόνια. Φτάνουμε στην Καινή Διαθήκη, πρώτο κεφάλαιο του Ματθαίου. Η Μαρία είναι έγκυος και ο Ιωσήφ δεν την έχει ακόμη παντρευτεί. Σύμφωνα με το Ιουδαϊκό έθιμο, αυτό είναι θάνατος δια λιθοβολισμού. Ο Ιωσήφ περιγράφεται ως δίκαιος άνθρωπος και γι' αυτό αποφασίζει να την απολύσει κρυφά για να μην γίνει σκάνδαλο. Και τη νύχτα, πριν πάρει την απόφαση, λαμβάνει έναν άγγελο σε όνειρο. Η φράση βρίσκεται στον 20ο στίχο του πρώτου κεφαλαίου του Ματθαίου. «Ιωσήφ, Ιε Δαβίδ, μη φοβηθείς να παραλάβεις τη Μαριάμ τη γυναίκα σου». Πρόσεξε 2 πράγματα εδώ. Πρώτον, ο άγγελος αποκαλεί τον Ιωσήφ Υιό του Δαβίδ. Δεν είναι έπαινος στα τυφλά. Ο Ματθαίος ράβει ολόκληρο το Ευαγγέλιο για να δείξει ότι ο Ιησούς είναι ο νόμιμος κληρονόμος του θρόνου του Δαβίδ. Και στο αρχαίο δίκαιο, αυτός ο θρόνος περνούσε μέσω του νομικού πατέρα, όχι του βιολογικού. Άρα το όνειρο δεν είναι μόνο προσωπική παρηγοριά. Είναι η νομική πράξη που εμβολιάζει τον Ιησού στη βασιλική γενεαλογία. Δεύτερον, το ελληνικό ρήμα που χρησιμοποιεί ο Ματθαίος για το παραλάβεις είναι παραλαβήν. Είναι τεχνικό ρήμα του να παίρνεις κάποιον μέσα στο σπίτι σου, να αναλαμβάνεις νομική ευθύνη για κάποιον. Ο Ιωσήφ δεν πείθεται απλώς να παντρευτεί. Καθοδηγείται να κάνει μια πράξη δημόσιας υιοθεσίας. Και εδώ θα αρχίσει μια ακολουθία. 4 όνειρα διαδοχικά για τον ίδιο Ιωσήφ. Μοναδικός χαρακτήρας ολόκληρης της βίβλου που λαμβάνει 4 όνειρα σε συνεχή αφήγηση. Όλα σύντομα, όλα άμεσα, όλα για να προστατεύσουν το παιδί. 13. Οι μάγοι από την Ανατολή. Δεύτερο κεφάλαιο του Ματθαίου. Οι μάγοι φτάνουν στην Ιερουσαλήμ ρωτώντας πού γεννήθηκε ο βασιλιάς των Ιουδαίων. Ο Ηρώδης ακούει, ταράζεται, προσποιείται ενδιαφέρον, διατάζει τους μάγους να επιστρέψουν για να του πούν πού βρήκαν το παιδί. Οι μάγοι πηγαίνουν, βρίσκουν, προσκυνούν, παραδίδουν χρυσό, λιβάνι, σμύρνα. Και τότε, στον 12ο στίχο του δεύτερου κεφαλαίου του Ματθαίου, έρχεται η φράση «Και έχοντας ειδοποιηθεί κατώναρα από Θεία Αποκάλυψη να μην επιστρέψουν στον Ηρώδη, αναχώρησαν για τη χώρα τους από άλλον δρόμο». Η ελληνική λέξη εδώ είναι χρηματισθέντες. Ρήμα που χρησιμοποιείται για χρησμό, για επίσημη θεϊκή προειδοποίηση. Δεν είναι πρόταση, είναι επίσημη ανακοίνωση και παρατήρησες ότι το μοτίβο επαναλαμβάνεται. Ξένος ειδωλολάτρης, όνειρο, προειδοποίηση από τον Θεό, ίδιο σχήμα με τον Αβιμέλεχ εκεί στην αρχή, με τον Φαραώ, με τον Ναβουχοδονόσορα. Οι μάγοι της Ανατολής μπαίνουν σε αυτή την ίδια γραμμή των ειδωλολατρών που επισκέπτονται με όνειρο. Ο Ματθαίος ράβει αυτή τη συμμετρία επίτηδες. 14. Φυγή στην Αίγυπτο. Αμέσως μετά την αναχώρηση των μάγων στον 13ο στίχο του δεύτερου κεφαλαίου του Ματθαίου. Ιδού, ένας άγγελος Κυρίου εμφανίστηκε στον Ιωσήφ σε όνειρο
λέγοντας «Σήκω, πάρε το παιδί και τη μητέρα του, φύγε στην Αίγυπτο». Ο Ηρώδης θα διατάξει να σκοτώσουν όλα τα παιδιά της Βιθλεέμ. Πρέπει να φύγουν την ίδια νύχτα. Ο Ιωσήφ υπακούει χωρίς να αμφισβητεί. Σηκώνεται μέσα στο σκοτάδι, παίρνει τη Μαρία και τον Ιησού, βγαίνει στον δρόμο για την Αίγυπτο. Το ταξίδι διαρκεί εβδομάδες. Θα διασχίσουν την έρημο με ένα μωρό στην αγκαλιά, μεταφέροντας μόνο όσα χωρούν σε ένα ζώο. Και αυτό που προστάτεψε εκείνη τη διαδρομή ήταν ένα όνειρο. 15. Επιστροφή από την Αίγυπτο. 19ο στίχος του δεύτερου κεφαλαίου του Ματθαίου. Ο Ηρώδης πεθαίνει. Ο Ιωσήφ λαμβάνει τρίτο όνειρο. «Σήκω, πάρε το παιδί και τη μητέρα του και πήγαινε στη γη του Ισραήλ, διότι έχουν πεθάνει αυτοί που ζητούσαν τη ζωή του παιδιού». Φεύγει από την Αίγυπτο. Ίδια διαδρομή πίσω. 16. Πηγαίνει στη Γαλιλαία. 22ο στίχος του δεύτερου κεφαλαίου του Ματθαίου. Στη μέση του δρόμου της επιστροφής, ο Ιωσήφ ανακαλύπτει ότι ο Αρχέλαος, γιος του Ηρώδη, βασιλεύει στη θέση του πατέρα του στην Ιουδαία. Ο Αρχέλαος ήταν γνωστός για τη βία του. Ο Ιωσήφ φοβάται να επιστρέψει στη Βιθλεέμ και σε όνειρο λαμβάνει καθοδήγηση να πάει στη Γαλιλαία. Καταλήγει να εγκαθίσταται στη Ναζαρέτ, εκεί στο βορρά, μακριά από την πρωτεύουσα. 4 όνειρα. 4 αποφάσεις λογιστικής. Να παντρευτεί, να φύγει, να επιστρέψει, να αλλάξει περιοχή. Κάθε μία από αυτές τις αποφάσεις θα έσωζε ή θα έχανε τη ζωή του παιδιού. Ο Ματθαίος δείχνει ότι όλη η παιδική ηλικία του Ιησού, από τον γάμο των γονιών του έως την τελική διεύθυνση στη Ναζαρέτ, καθοδηγήθηκε νύχτα με τη νύχτα από όνειρο. Δεν υπάρχει ακουστή φωνή στο μεσημέρι, δεν υπάρχει στήλος φωτιάς. Δεν υπάρχει προφήτης που να κηρύττει στην πλατεία. Είναι άγγελος σε όνειρο που συνομιλεί με έναν φτωχό ξυλουργό από τη Γαλιλαία που κανείς δεν γνώριζε. 17. Η γυναίκα του Πιλάτου. 27ο κεφάλαιο του Ματθαίου. Είναι το τελευταίο όνειρο που καταγράφεται σε ολόκληρη τη βίβλο και δίνεται σε μια γυναίκα που το κείμενο ούτε καν δεν ονομάζει. Η μεταγενέστερη παράδοση θα την αποκαλέσει Κλαβδία Πρόκλα, αλλά ο Ματθαίος λέει μόνο «η γυναίκα του Πιλάτου». Ο Πιλάτος κάθεται στο δικαστήριο, ο Ιησούς στέκεται μπροστά του δικαζόμενος. Και στη μέση της δίκης, στον 19ο στίχο του 27ου κεφαλαίου του Ματθαίου, η γυναίκα του στέλνει μήνυμα. «Μην ανακατευτείς με αυτόν τον δίκαιο, διότι σήμερα σε όνειρο έπαθα πολλά εξαιτίας του». Σκέψου τη γεωμετρία αυτής της σκηνής. Ο εκπρόσωπος της πιο ισχυρής αυτοκρατορίας της γης πρόκειται να καταδικάσει τον Ιησού και αυτή που προσπαθεί να τον εμποδίσει είναι η σύζυγος από το παλάτι, στέλνοντας σημείωμα από μια άγρυπνη νύχτα. Το βάρος της απόφασης είναι στο χέρι του συζύγου, αλλά η προειδοποίηση ήρθε στη γυναίκα. Η ελληνική λέξη που χρησιμοποιεί ο Ματθαίος για το έπαθα πολλά είναι έπαθον πολλά. Πάθος. Έντονος πόνος. Η γυναίκα δεν είχε ένα παρηγορητικό όνειρο. Είχε βίαιο εφιάλτη. Ξύπνησε αρκετά αναστατωμένη ώστε να διακόψει μια δημόσια δίκη και υπάρχει μια συμμετρία που αξίζει να σημειωθεί. Το πρώτο όνειρο της βίβλου, εκεί στο 20ο κεφάλαιο της Γενέσεως, δόθηκε σε έναν ειδωλολάτρη βασιλιά, τον Αβιμέλεχ, για να τον εμποδίσει να βλάψει έναν δίκαιο. Το τελευταίο όνειρο της βίβλου, τώρα στο 27ο κεφάλαιο του Ματθαίου, δίνεται στη γυναίκα ενός ειδωλολάτρη κυβερνήτη για να προσπαθήσει να τον εμποδίσει να βλάψει τον δίκαιο. Ίδια λειτουργία. Ειδωλολάτρης λαμβάνει προειδοποίηση, προσπάθεια να σωθεί η ζωή του αθώου, μόνο που αυτή τη φορά δεν λειτουργεί. Ο Πιλάτος λαμβάνει το σημείωμα, το διαβάζει, νύπτει τα χέρια του, παραδίδει τον Ιησού. Το όνειρο της γυναίκας μπαίνει στην ιστορία ως η τελευταία θεϊκή προειδοποίηση που έλαβε η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία και αγνόησε. Και εδώ το βιβλίο κλείνει. Πάνω από 20 όνειρα, διασκορπισμένα σε σχεδόν 2.000 χρόνια αφήγησης. Βασιλείς, σκλάβοι, προφήτες, ειδωλολάτρες, ξυλουργοί, ανώνυμες σύζυγοι.
Όλοι οι επισκεφθέντες χωρίς να το έχουν ζητήσει. Όλοι αντιμέτωποι με κάτι που ερχόταν από έξω τους. Πρόσεξε το νήμα που ράβει τα πάντα. Το όνειρο στη βίβλο δεν είναι ποτέ ο άνθρωπος που ανεβαίνει προς τον Θεό. Είναι πάντα ο Θεός που κατεβαίνει προς τον άνθρωπο. Όταν θέλει να σταματήσει μια αδικία στα γέραρα, στέλνει όνειρο. Όταν θέλει να δείξει σε έναν φυγά πατριάρχη ότι ο ουρανός δεν είναι άδειος, στέλνει όνειρο. Όταν θέλει να μετακινήσει μια ολόκληρη οικογένεια από την Αίγυπτο στη Χαναάν, στέλνει όνειρο. Όταν θέλει να ειδοποιήσει έναν ξένο βασιλιά ότι το βασίλειό του έχει ημερομηνία λήξης, στέλνει όνειρο. Όταν θέλει να δώσει μία διαδρομή σε έναν φτωχό ξυλουργό για να προστατέψει ένα παιδί, στέλνει όνειρο. Και γι' αυτό εκείνη η λεπτομέρεια της εβραϊκής λέξης «χαλόμ» εκεί στην αρχή αυτού του βίντεο βγάζει τόσο νόημα, όνειρο και δύναμη, στην ίδια ρίζα. Διότι στη βιβλική θεώρηση το να σε ονειρεύεται ο Θεός δεν εξασθενίζει κανέναν. Δυναμώνει, θεραπεύει αυτό που ήταν στραβό, επιλύει αυτό που ήταν στάσιμο, σώζει αυτό που επρόκειτο να χαθεί. Υπάρχει κάτι άλλο που εμφανίζεται όταν κοιτάμε το σύνολο. Τα όνειρα δεν επιλέγουν θέση. Πάνε σε βασιλιά και πάνε σε σκλάβο. Πάνε σε πατριάρχη και πάνε σε σύζυγο δημόσιου υπαλλήλου. Πάνε σε ερμηνευτή της Βαβυλωνιακής αυλής και πάνε σε ανώνυμο στρατιώτη στο μαδιανίτικο στρατόπεδο. Δεν υπάρχει βιογραφικό. Δεν υπάρχει συσσωρευμένη αξία. Σε όλες τις περιπτώσεις το όνειρο φτάνει δωρεάν και αυτό που αποφασίζει την έκβαση είναι το τι κάνει ο ονειρευόμενος όταν ξυπνά. Ο Φαραώ ξυπνά και αποθηκεύει στάρι, σώζει την Αίγυπτο από τον λοιμό. Ο Ναβουχοδονόσορ ξυπνά και αγνοεί την προειδοποίηση. Γίνεται ζώο στους αγρούς για 7 καιρούς. Ο Ιωσήφ, εκεί στην Παλαιά Διαθήκη, ξυπνά και διασχίζει 13 χρόνια φυλακής μέχρι το όνειρο να εκπληρωθεί. Ο Ιωσήφ, εκεί στην Κενή, ξυπνά και σηκώνει την οικογένεια στο σκοτάδι για να φύγει στην Αίγυπτο. Ο Πιλάτος λαμβάνει την προειδοποίηση από τα χέρια της συζύγου του, νύπτει τα χέρια του και παραδίδει τον Ιησού. Η διαφορά μεταξύ Αβιμέλεχ και Πιλάτου δεν ήταν το όνειρο. Ήταν αυτό που έκανε ο καθένας όταν ξύπνησε. Ο Αβιμέλεχ σηκώθηκε και επέστρεψε τη Σάρα. Ο Πιλάτος ένυψε τα χέρια του και παρέδωσε τον δίκαιο. Ίδιος Θεός, ίδια μορφή προειδοποίησης, αντίθετες απαντήσεις. Και ίσως γι' αυτό η βίβλος καταγράφει τόσα όνειρα με τη σειρά χωρίς να φίδεται λεπτομεριών. Δεν είναι για να διδάξει κανέναν να ερμηνεύει εφιάλτες. Είναι για να δείξει, κεφάλαιο μετά από κεφάλαιο, ότι υπάρχει μία φωνή που συνεχίζει να κατεβαίνει τη σκάλα της Βεθήλ, ερχόμενη από πάνω προς τα κάτω, μιλώντας με όποιον δεν αναζητά καν. Έτσι ήταν με τον Αβιμέλεχ στην πρώτη σελίδα της Γενέσεως. Συνέχισε έτσι με τη γυναίκα του Πιλάτου στο τέλος του Ματθαίου. Και η πρόσκληση που αφήνει καθεμία από αυτές τις ιστορίες είναι η απλούστερη δυνατή. Όταν φτάσει η φωνή, τι θα κάνεις όταν ξυπνήσεις? Αν αυτό το βίντεο σου έδειξε κάτι που δεν είχες σταματήσει να παρατηρήσεις, μοιράσου το με κάποιον που επίσης θα του άρεσε να το δει. Άσε ένα like και κάνε εγγραφή στο κανάλι αν δεν είσαι ακόμη εγγεγραμμένος. Τα λέμε στο επόμενο.